δόντια του παπά χρόνια. Μόνο σε να πεις να λες τέτοιες πολλά, γιατί θα ακούει και ο Θεός και θα πιστεύει. Ο Θεός θα πιστεύει εύκολα. Το πρώτο που ήθελα να πω, κι ας μην είμαι σε εκείνη την ενορία σήμερα, στο άλλο χωριό, ένα τεράστιο ευχαριστώ για όλους όσους βοήθησαν χτες το πανηγύρι μας και νομίζω ότι ήταν ένα υπέροχο πανηγύρι. Χαίρομαι πολύ που είμαι σε αυτόν τον τόπο. Νιώθω και ζω υπέροχες στιγμές μαζί σας. Υπέροχες στιγμές. Τώρα, σήμερα γιορτάζει ο Άγιος Βλάσιος. Και δεν θα πω για τη γιορτή του Αγίου Βλασίου. Θα πω ένα παράδειγμα ενός παπά που φέρνει το όνομα του Αγίου Βλασίου. Για να δούμε ότι καρδιές και ψυχές δοσμένες στο Θεό και στην αγάπη υπάρχουν μέσα στους, στα χρόνια που περπατάμε. Πριν από πολλά χρόνια, όταν έγινε παπάς εκεί στον Τρίλοφο, μία μέρα που ήταν, αν θυμάμαι καλά, των ταξιαρχών, πήγα στον ναό να λειτουργήσω. Και βλέπω εκεί είχε πάει πριν από μένα ένας παππούλης. Του λέω, έλα παππούλη, καθόταν έξω στον άρθικα εκεί και περίμενε. Του λέω, έλα παππούλη μέσα να λειτουργήσουμε μαζί. Και ξεκινάει ο καημένος με το μπαστούνάκι του και το πόδι του να το σέρνει. Του λέω, τι έπαθες παπά μου? Και τι μου λέει? Ακούστε. Αυτά θα μας δικάσουν στην άλλη τη ζωή. Είμαι, λέει, από τον Εύρο. Εδώ είναι η κόρη μου. Και είναι δασκάλα. Λέω, ποια είναι η τάδα? Την ξέρω, λέω. Ξέρω ότι την ξέρεις, αφού σε σένα εξομολογείται. Και αυτή και η οικογένειά της. Εκεί, λέει, που ήμουνα στην εκκλησία, με ένα πρωί που είχαμε τελειώσει, λέει, τη λειτουργία, και βγήκα έξω και καθόμουν στο παγκάκι έξω από την εκκλησία. Και κάποια στιγμή ακούω ένα ουρλιαχτό και τρέχω προς τα εκεί και τι να δω. Ένα παλικάρι είχαν κόψει οι άλλοι συναδελφοί του χωρίς να προσέξουν ότι ήταν κάτω, είχαν κόψει τις κολόνες, τα καλώδια και είχαν πέσει πάνω του. Και τον είχαν τυλίξει. Και είχαν ρεύει. Και εγώ, λέει, όρμηξα να πιάσω, να τραβήξω το παλικάρι, αλλά με χτύπησε το ρεύμα, λέει, και εμένα από τη μια πλευρά και έμεινα ανάπηρος. Μέχρι σε εδώ συνηθισμένο, ίσως, δέστε το παρακάτω όμως τι μου είπε. Και του λέω, από τότε, από ό,τι βλέπω, έμεινες ανάπηρος. Ναι, μου λέει, δεν μπορώ, πολύ δύσκολο περπατάω. Λέω, το μετάνιωσες κάποια στιγμή? Καθίσαμε και κουβεντιάσαμε αρκετή ώρα. Και τι μου λέει? Αυτή είναι κουβέντα Αγίου, Αγίας ψυχής. Δεν το μετάνιωσα, παπά μου, ούτε μια στιγμή. Και άρχισε να κλαίει. Ένα με πονάει. Πολύ με πονάει. Που τελικά δεν μπόρεσα να σώσω το παλικάρι. Και ας πήγαινα εγώ στο καλό, γέρος άνθρωπος είναι. Από τα τότε μέχρι τα σήμερα μιλάω μαζί του και θα λέω πως μιλάω με έναν Άγιο. Εμείς νομίζουμε ότι οι Άγιοι είναι, κάνανε εξωγήινα πράγματα, ότι είναι κάτι διαφορετικό από μας. Όχι,
Όχι. Χίλιες φορές όχι. Οι Άγιοι είναι ίδιοι με εμάς. Δύο πράγματα ίσως κάνανε παραπάνω από εμάς. Ένα, παρέδωσαν την ψυχή τους και την καρδιά τους να αγαπάει το Θεό. Ξέρετε όμως κάτι, το λέμε, το ξαναλέμε, γιατί δεν το καταλαβαίνουμε άραγε. Δεν τον φτάνει το Θεό αυτό. Να τον αγαπάμε. Δεν τον φτάνει. Γιατί. Γιατί θέλει ο Θεός να αγαπάμε και τους ανθρώπους. Μέσα από την αγάπη των ανθρώπων αγιάζεται η ψυχή μας. Άλλωστε, θα το πούμε σε λίγες μέρες που θα μπει η Μεγάλη Σαρακοστή, πείνασα και μου δώσατε να φάω, δίψασα και με ποτίσατε. Μέχρι και ένα ποτηράκι νερό λογιάζει ο Θεός, σαν προϋπόθεση να μπούμε στον Παράδεισο. Δίψασα και με ποτίσατε. Πόσο ευκολότερο να μας το κάνει το μάθημα. Πόσο ευκολότερο να μας το κάνει το μάθημα ο Θεός μας. Ούτε για νηπιαγωγείο δεν είναι το μάθημα. Έχουμε καμιά νηπιαγωγό εδώ? Έχουμε καμιά δασκάλα, κάπου έχουμε, άλλα σκάλες έχουμε. Το πιο εύκολο μάθημα δεν το καταλαβαίνουν όλα τα παιδιά, όλα το καταλαβαίνουν. Εμείς που μας το έχει κάνει τόσο εύκολο το μάθημα, γιατί δεν το καταλαβαίνουμε? Γιατί έχουμε σκληρή την καρδιά μας. Εκεί σκληραίνει, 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 σκληραίνει η καρδιά μου. Και δεν θέλει να νοιάζεται κανένα. Και μετά ζούμε στην εποχή, ζούμε στην εποχή που ενώ τούτο δω το κολοκύθι μας δίνει τη δυνατότητα να μιλάμε με όλο τον κόσμο σε πραγματικό χρόνο. Εγώ θυμάμαι όταν είχε φύγει και δεν είχα τους γονείς μου κοντά, ο πατέρας μου ο Μακαρίτης και η μάνα μου η Μακαρίτησα, και είχαν φύγει στη Γερμανία, η επικοινωνία μας ήταν ένα γράμμα 15 μέρες να πάει, 15 μέρες να έρθει και λίγες μέρες πότε να ευκαιρέσει ο πατέρας να γράψει ή πότε να στερέψουν τα μάτια του από τα δάκρυα και να γράψει. Δηλαδή στο μήνα δεν παίρναμε γράμμα ο ένας του άλλου. Και όμως θα ρω πως με εκείνο το γράμμα, και ας μην ήταν ζωντανό σε φωτογραφία, σε βίντεο, μιλούσαμε πιο πολύ, γιατί μιλούσαμε με τις καρδιές μας. Τώρα τέλειωσαν αυτά άραγε. Γι' αυτό και νιώθουμε όλο και περισσότερο, τι μου λένε στην εξομολόγηση. Μόνος μου, Πάτερ. Μόνη μου, Πάτερ. Τρέμω στην ιδέα. Και όταν μου λένε αυτή τη λέξη, εγώ απαντάω όμως. Γιατί τολμάω να απαντήσω. Γιατί ίσως έχω το δικαίωμα να απαντήσω έτσι. Και εγώ που είμαι. Και η απάντηση με πονάει. Α, το ξέχασα. Καλά πάθεις τότε. Αφού ξεχνάς αυτούς που σε αγαπάνε, καλά να πάθεις. Θα μας δικάσει γι' αυτό ο Θεός.
θα μας πει το κινητό το χρησιμοποιούσες μόνο για χαζομάρες. Μια καλή και όμορφη κουβέντα σε αυτόν που πονούσε δεν έλεγε. Θα τολμήσω να πω, για παράδειγμα, όχι για κάποιες. Πόσες φορές βράδια μου ζητάνε κάποια παιδιά από όλο τον κόσμο. Παπά μου, μια κουβέντα τώρα, γιατί θα τρελαθώ, γιατί δεν αντέχω. Έχω να μιλήσω σε άνθρωπο μήνες. Τι λες μωρέ, λέω, έξι τηλέφωνο έχω. Δεν χτυπάει κανένας, δεν με παίρνει κανένας, δεν μου λέει κανένας καλημέρα. Και τι, εκείνοι χαζοί που τα έχουν τα τηλέφωνα και τα ρυθμίζουν, μας έχουν δώσει και δυνατότητα να μιλάμε τζάμπα. Και θα μας πει ο Θεός, τζάμπα το έχεις. Και για να το ενώσω και με το σημερινό Ευαγγέλιο, κάποιοι με κοιτάτε άγρια, γιατί. Καλά, δεν τα λέω, εντάξει, ξεχάστε τα αυτά. Εσείς δεν υπάρχει κανένας που να τα κάνει αυτά όλα. Κανένας. Εσείς κάνετε από την άλλη μεριά. Εντάξει. Συγγνώμη. Και για να το ενώσω και με το σημερινό Ευαγγέλιο, τι λέει το Ευαγγέλιο. Έφυγε, λέει, τα αφεντικό. Και αφεντικό είναι αυτός που έφυγε. Ή νομίζουμε ότι έφυγε. Και άφησε, κάποια πράγματα έδωσε στους υπηκόους του. Στον έναν το έδωσε, λέει, 5 τάλαντα. Αυτά που μπορεί να κάνει δηλαδή. Στον άλλον 2. Και στον άλλον λέει, άσε σε να μην σε κουράσω. Τον είδε βέβαια λίγο. Φαίνεται εκ των υστέρων ότι ήταν πολύ, δεν ήταν λίγο. Τεμπέλης. Το έδωσε ένα. Εκείνος λέει που πήρε τα 5 δούλεψε και τα έκανε 10. Και εκείνος πήρε τα 2 δούλεψε και τα έκανε 4. Και εκείνος λέει που πήρε το 1 πήγε το κρύψε μες στη γη, άραξε και ξανά έρχεται το αφεντικό και λέει για να δω τι κάνατε. Έτσι θα μας πει, τι κάνατε θα μας πει. Και λέει ο πρώτος, δούλεψε. Ευδούλε αγαπέ, μπράβο σου παιδί μου καλό. Επί ολίγα εις πιστός, λίγα έκανες, επί πολλών σε καταστήσω, εγώ θα σου δώσω τα πάντα. Το ίδιο και αυτός που είχε 2 και εκείνος που είχε 1 πάει και τι του λέει. Τι του λέει μωρέ, σε ποιον στο Θεό. Ξέρω λέει ότι είσαι σκληρός, και ότι σε παίρνει και που δεν σε παίρνει. Τι του είπε το Θεό. Και εγώ λέει πήγε και το έγραψε, πάρ' το δικό σου. Δεν έκανε τίποτα. Αυτό το τίποτα φοβάμαι τίποτα. Αυτό το τίποτα. Πολλές φορές που πάω να ξαπλώσω το μεσημέρι, λέω τι κάθεσαι μπορεί. Μεσημέρι ύπνο, γέρος άνθρωπος. Και όταν έλεγα πόσο με δίδασκε ο πατέρας μου με μια φράση, όταν του έλεγα ξεκουράσω ρε πατέρα, τι απαντούσε. Θα έρθει η ώρα βρε παιδάκι, εγώ όταν θα πάω στην ανάληψη, η ανάληψη στο χωριό μου ήταν τα μνήματα, ο ναός τα μνήματα. Όταν θα πάμε στην ανάληψη, λέει, θα βαρεθώ να ξεκουράζομαι. Και βέβαια το έκανε και πιο ανέγνωτο. Είχε το αστείο ο πατέρας. Ένα θα με κουράζει εκεί, που θα είμαι συνέχεια από την ίδια πλευρά. Δεν αλλάζει πλευρά. Έλα, δεν αλλάζει πλευρά, να ξέρεις. Μία πλευρά παίρνουμε εκεί, κοιμόμαστε. Ξέρετε μέχρι πότε.
μέχρι να ξανασαλπίσει ο άγγελος. Όχι, και εκεί δεν θα είμαστε για πάντα. Εκείνο το σπίτι δεν είναι για πάντα. Το σπίτι για πάντα είναι ο παράδεισος. Τον οποίο θα το κερδίσουμε με αυτά που είπαμε. Με αυτά που με κοιτάξατε άγρια, με αυτά θα κερδίσετε τον παράδεισο. Εσείς συνεχίστε να κοιτάτε άγρια. Και θα σας πει τότε, σας τα πει ο παπάς, ο χαζός. Το ξέρει και ο Θεός ότι είναι χαζός, γιατί αυτός λέει χαζό. Σας τα πει, αλλά εσείς του κοιτάξατε άγρια και αυτός δεν σας είπε τι, τα υπόλοιπα. Γιατί με κοίταξε άγρια. Λοιπόν, σήμερα όχι, δεν είναι σήμερα, αύριο το απόγευμα θα πάμε όσοι θέλετε και όσοι είστε στη Θεσσαλονίκη, θα κάνω μία ομιλία στην Αγία Βαρβάρα. Έχει ιδιαίτερο συμβολισμό για μένα αυτή η ομιλία, γιατί είναι εκεί στην καρδιά και στην ψυχή των τρελών φίλων μου. Ελάτε λοιπόν και εσείς με τους φίλους μου εκεί. Έχω την αίσθηση ότι εκεί θα πω τα πιο τρελά που έχω πει. Και σας έχω μία έκπληξη που μου ήρθε προχτές το βράδυ στο κινητό. Ένα γράμμα, ένα μήνυμα, να μιλήσουμε την ορολογία, από ένα κορίτσι στη Βηρυτό, μου έγραψε τη ζωή τους εκεί. Εκεί λέει που τώρα είμαστε όλοι κρυμμένοι από τις βόμβες που φοβόμαστε και πέφτουν κάθε τόσο. Το τι γράφει μέσα το διάβαζα μετά, την πάτησα που το διάβασα το βράδυ, το διάβαζα ώρες και έκλαιγα. Θα σας το διαβάσω το βράδυ όσο θα έρθετε. Έχω να κάνω κι εγώ λίγο ώρα ομιλίες. 7 η ώρα στο ναό της Αγίας Βαρβάρας. Εκεί που είναι φίλοι μου όλοι. Και από εκεί ξέρετε, όχι, έχουμε και χρέος όλοι να τιμήσουμε εκεί. Διότι από εκεί πήραμε ψάρτη. Ο Αντωνάκης μας, αυτό το χαζούτσικο παιδάκι, αν δεν είσαι χαζούτσικο με εμάς, θα μου λέει. Του λέω, ρε, εσύ σοβαρέψου λίγο, μου λέει, τι είσαι με αυτό, γιατί εσύ είσαι σοβαρός. Το λέω. Λοιπόν, σας ευχαριστώ που με ανέχεστε, σας ευχαριστώ που με αγαπάτε και σας αγαπάω και εγώ. Και εγώ σας αγαπάω. Διευχώ τον Αγίο Πατέρα ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Να είστε καλά, Παρασκευές και Σάββατο, από τις 10 το πρωί μέχρι τις 6 το απόγευμα, εδώ, και Κυριακές μετά τη λειτουργία για σύντομες εξομολογήσεις. Παρασκευή και Σάββατο σε ό,τι θέλετε. Και να ζητήσω ένα συγγνώμη που την προηγούμενη Κυριακή δεν μπόρεσα να λειτουργήσω. Θα το πω τώρα για να με κυνηγήσετε όλοι. Δύο φορές τώρα αυτόν τον καιρό ένιωσα να περνάω ξυστά. Στην Τρίτη λες, να είστε καλά. Ελεύθερες νούτες της γης συγκαλάνε.